Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ένας ακόμη κώδικας μυστηρίων ξεκινά ζωντανά από τα στούντιο της τηλεόρασης του Άστρα κάθε φορά στις 11.30 από τη φιλόξενη συχνότητα του Άστρα. Είμαστε εδώ για όλα εκείνα τα οποία φέρνουν το εναλλακτικό στο επίπεδο της γνώσης και της πληροφόρησης, όπως λέμε κάθε φορά, σε επίπεδο κεντρικής Ελλάδος και ακόμη πιο μακριά και πολλές φορές και σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο κώδικας μυστηρίων πρωτοτυπεί στα θέματα αυτά τα οποία τουλάχιστον δεν είναι βαρετά μέσα στη βαρετή πολλές φορές καθημερινότητα, όπου βομβαρδιζόμαστε σε καθημερινό επίπεδο με ειδήσεις οι οποίες σε πολλές περιπτώσεις δεν έχουν και νόημα και κουράζουν. Και βεβαίως η ουσία χάνεται για τον κόσμο που θέλει κάτι καλύτερο στην καθημερινότητά του, θέλει κάτι καλύτερο στη ζωή του και βεβαίως να πληροφορείται για κάτι ουσιαστικό και όχι για τα τετριμμένα και τα ίδια και τα ίδια. Συνεχίζουμε για το θέμα των αποκαλούμενων επαφικών, των ανθρώπων αυτών που αρκετοί ερευνητές επισημαίνουν ότι δέχονται μηνύματα από εξωγήινες διάνοιες, από όντα, να το πούμε, που μπορεί να μην έχουν σχέση με τον πλανήτη Γη, τουλάχιστον να έχουν κάποια σχέση με την έννοια ότι τον επισκέπτονται, μπορεί να έχουν δώσει τεχνογνωσία και στέλνουν μηνύματα μέσω από κάποιον τούνελ, να το πούμε μέσα σε εισαγωγικά, πνευματικό σε κάποιους ανθρώπους για μελούμενα, ίσως και για το τι θέλουν να κάνουν αυτοί σε συνεργασία με τους γήινους και άλλα. Πολύ ενδιαφέροντα. Το θέμα παρουσιάζει λοιπόν εξαιρετικό ενδιαφέρον. Θα καλημερώσω σε αυτό το σημείο τη φίλη Χρυσού συγγραφέα, συνεργάτης της εκπομπής, και το Χάρη τον Κουτσιάφτη, και αυτός φίλος και συνεργάτης από την Αθήνα, ο Χάρης, ο διαχειριστής του UFOtruth.gr. Ευχαριστώ και τους δύο που είστε στην εκπομπή. Και εμείς. Καλησπέρα μας. Αργήσαμε βέβαια λίγο γιατί προχωρήσαμε λίγο και με το πρώτο θέμα. Αν χρειαστεί θα κάνουμε και μια δεύτερη εκπομπή. Να ξεκινήσουμε, αν και οι κυρίες προηγούνται, να πω να ξεκινήσουμε με το Χάρη, ο οποίος Χάρης μας περίμενε αρκετή ώρα στο Skype, είναι και από την Αθήνα. Ένα πρώτο σχόλιο, θέλω να ρωτήσω καταρχάς, όταν λέμε επαφικοί άνθρωποι, τι εννοούμε, Χάρη, ποιοι είναι αυτοί, πού αναφερόμαστε? Καλησπέρα καταρχήν και στις δυο σας. Λοιπόν, επαφικοί κοντάκτης, όπως αναφέρονται διεθνώς στην αγγλική γλώσσα, ονομάζονται με δύο λόγια αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ψυχική επικοινωνία με εξωγήινες οντότητες, συνήθως τηλεπαθητικά, με αναφορές και σε κάποια ταξίδια του νου μέσα σε υπτάμενους δίσκους πάνω από τη Γη ή ακόμα και στους εξωγήινους πλανήτες των όντων αυτών. Η θεωρία λέει ότι οι επαφικοί είναι χαρισματικές οντότητες, ανθρώπινες οντότητες, που επιλέχθηκαν από εξωγήινες δυνάμεις για να μεταφέρουν συμπαντικά μηνύματα που μας αφορούν όλους. Μυστικά του παρελθόντος, το λόγο της ύπαρξής μας και σημαντικές πληροφορίες για τη μετάβασή μας στη νέα εποχή. Να αναφέρω ότι η Μπάρμπαρα Μαρσίνιακ μας αναφέρει ότι επιλέχθηκε από τους Πλιάδιους, μία από τις φυλές που αναφέρονται στις οντότητες της θετικής συμπαντικής ενέργειας. Αυτή ποια είναι, συγγνώμη, δεν σε διακόπτω. Είπες μια γυναίκα, ποια είναι αυτή? Είναι μια επαφική, το φέρνω σαν παράδειγμα, έτσι να και ένα γρήγορο παράδειγμα, γιατί συγκεκριμένη μιλάει για τους φερόμενους ιδιοκτήτες των μητρικών πούρων και των υπτάμενων δίσκων, ότι έχει επαφή με αυτούς δηλαδή που βλέπουμε στον ουρανό, για να μεταφέρει τα μηνύματά τους. Η Ελληνίδα ειδικός Μάρο Ιωαννίδου, ένα δεύτερο παράδειγμα γρήγορο που θα φέρω, προχωράει ακόμα πιο πολύ στο θέμα και μιλάει στην ιστοσελίδα της Ουράνια Πολιτεία για ανθρώπους με εξωγήινη ψυχή που φέρουν κρυφές αποστολές. Αυτοί είναι άνθρωποι που αγνοούν μέχρι κάποιο σημείο της ηλικίας τους την προέλευση ή την αποστολή τους, μέχρι να έρθει η κατάλληλη στιγμή να τους αποκαλυφθεί η πραγματική τους καταγωγή και ο σκοπός της γέννησής τους στη Γη. Προσωπικά, να μιλήσω για μένα τώρα, δεν είχα ποτέ ως τώρα καμία τέτοια επικοινωνία ή εμπειρία και θεωρώ αυτό με κάνει να αντιμετωπίζω το όλο θέμα πιο αντικειμενικά, δηλαδή να ψάχνω και να παρουσιάζω αποδείξεις για τη φυσική υπόσταση του φαινομένου των επαφικών και τα μηνύματα που λαμβάνουν από φιλικές εξωγήινες οντότητες, όπως ισχυρίζονται. Το θέμα μας όμως δεν είναι μόνο οι ισχυρισμοί τους, αλλά και οι αποδείξεις που προέκυψαν κατά καιρούς και αποδείκνυαν ότι τα λεγόμενα των ανθρώπων αυτών είναι αληθινά. Προσωπικά, και τελειώνω, οι έρευνες μου στον χώρο αυτό είχαν επικεντρωθεί το 2012 σε δύο έρευνες γύρω από την ψυχεδελική μουσική, τη psychedelic μουσική, και τα εξωγήινα μηνύματα που τοποθετήθηκαν γενετικά μέσα μας, κοιμούνται βαθιά στο υποσυνείδητό μας και μας ξεκλειδώνονται ευκολότερα όταν ταξιδεύουμε μέσα από τη διάσταση ψυχεδελικών ρυθμικών ήχων. Για να μην μακρηγορώ, για περισσότερα πάνω σε αυτό θα βρείτε δύο άρθρα μου στην ιστοσελίδα μου
που έχουν 2 ραδιοφωνικές εκπομπές που ήμουν καλεσμένος και μίλησα για αυτά. Ναι. Πάμε στη Φίλης τώρα. Φίλης, εσύ τι λες για όλα αυτά, ποιοι είναι οι επαφικοί, για να συγκεκριμενοποιήσω το ερώτημα. Και αν έχεις εσύ να μας πεις μέσα από την εμπειρία σου, γιατί ασχολείσαι χρόνια με αυτά τα ζητήματα, έχεις κάνει λόγο για το ότι έχεις και εσύ τέτοιες εμπειρίες ή έχεις μιλήσει, έχεις κάνει έρευνα σχετική με ανθρώπους που έχουν να σου μεταφέρουν πράγματα χειροπιαστά. Τι έχεις να πεις για όλο αυτό το θέμα? Έχω να πω ότι κατά κάποιο τρόπο οι επαφικοί γνωρίζουν από μικρά παιδιά ότι κάτι περίεργο τους συμβαίνει, το οποίο δεν συμβαίνει και στους υπόλοιπους ανθρώπους. Με τα χρόνια πραγματικά, ας το πούμε ότι πριν γεννηθούμε εδώ στη γη, όλοι έχουμε φτιάξει ένα συμβόλαιο ψυχικό που ερχόμαστε να το εκτελέσουμε. Έτσι το συμβόλαιο μας περιέχει και τις συναντήσεις με αυτούς που θα μας αφυπνίσουν κατά κάποιο τρόπο. Και πραγματικά, αν μου λέγατε πριν 7 χρόνια, ας πούμε αυτό το βιβλίο που έγραψα, δεν θα περίμενα ποτέ ότι θα κατέβαζα όλες αυτές τις πληροφορίες, και γράφοντας κάθε μέρα για 3,5 χρόνια ανελιπώς, και μπορώ να εξηγήσω φυσικά και τον τρόπο, με ποιο τρόπο δέχτηκα τις πληροφορίες. Για να μην το πλατιάζουμε πολύ. Ναι, θέλω να μου πετάς τις πάσεις, ναι, για να... Είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά που λες, απλώς για να μπορέσουμε να είμαστε και μέσα στο χρόνο μας. Ναι. Δηλαδή ουσιαστικά μας λες ότι και εσύ έχεις, όπως είπα και εγώ πριν, λάβει μια γνώση, ναι, που σου έχει δώσει το ερέθισμα να γνωστοποιείς στον κόσμο ότι κάποια μηνύματα, κάποιοι άνθρωποι δέχονται μηνύματα από... Τις χαρακτηρίζουμε έτσι, εξωγήινες διάνοιες δηλαδή. Είναι και ο πνευματικός κόσμος που επικοινωνεί μαζί μας. Δηλαδή, οι εξωγήινες διάνοιες, για παράδειγμα, μπορεί να είναι στην 4η διάσταση. Καταλαβαίνω τι λες. Αλλά μιλάμε και για 5η και για 6η διάσταση. Ας πούμε ότι είναι 7 οι σφαίρες. Για παράδειγμα, οι άγγελοι, όπως τους δίνει η Εκκλησία, όπως είχαμε και το θέμα πριν, κάτι τέτοιο. Ναι, μπορούμε να επικοινωνούμε με όλα τα. Γιατί και αυτοί εξωγήινοι εντός εισαγωγικών που θεωρούνται. Φανταστείτε ότι πολλές ψυχές από εμάς που είμαστε μεταμφιεσμένοι ως άνθρωποι, ωραία, εγώ δεν θα πω ότι είμαι κάτι άλλο, είμαι ότι είμαστε όλοι μας. Μάλιστα. Μπορεί να έρχονται. Υπάρχουν πολλές μορφές ζωής. Δεν είναι όλες πρέπει να ολοκληρώσω. Δεν είναι όλες και από την ίδια διάσταση που είμαστε εμείς. Σίγουρα, ναι. Θα ήθελα να πω ότι έρχονται πλάσματα και από την 4η και από την 5η διάσταση, από το φως. Ακόμα και αγγελικά όντα μπορούν να σαρκωθούν εδώ για αποστολή. Και μπορεί να περνάνε και δύσκολα, βέβαια. Όλα αυτά μου θυμίζουν τα παιδιά Ίνδιγκο. Τα οποία κάποιοι, όπως και ο Έμνης του Σφουράκης, έγραφαν ότι ήταν ενσαρκώσεις, για όσους θέλουν να μπουν σε αυτή τη λογική, αρχαίων ημίθεων και ηρώων. Όχι απαραίτητα. Απλά είναι πραγματικά αυτές τις ψυχές έρχονται με ένα διαφοροποιημένο DNA, και η αλήθεια είναι ότι έρχονται να βοηθήσουν και τους ανθρώπους ώστε και οι ίδιοι να αφυπνίσουν το γενετικό τους κώδικα, γιατί μόνο έτσι θα περάσουμε στο φως. Τα μηνύματα που φέρνουμε είναι για τη νέα εποχή που έρχεται, για την αφύπνιση της συνειδητότητας. Συγγνώμη, Φίλης, όλα αυτά είναι πολύ ενδιαφέροντα, αλλά μόνο φωτισμένη εποχή δεν βλέπουμε να έρχεται. Η ανθρωπότητα βυθίζεται όλο ένα και περισσότερο προς το σκοτάδι. Έχω μήνυμα για αυτό που λες όμως. Αλλά δεν ξέρω αν και ο Χάρης θέλει να μιλήσει. Η σκληρή αυτή είναι, ότι ο πλανήτης πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Να πω το μήνυμα τώρα που φέρνω κι εγώ. Εδώ είναι το μήνυμα. Λοιπόν, ο κόσμος μας αυτή τη στιγμή παίζει σε 2 ταχύτητες, διαμετρικά αντίθετες. Το μήνυμα είναι ότι έρχονται οι κοσμικές ενέργειες, καθώς εισερχόμαστε στη χρυσή εποχή του υδροχόου, όπου οι κοσμικές ενέργειες βοηθάνε ώστε να αφυπνιστούμε πνευματικά και να ανυψωθούμε. Όμως ο τρόπος που θα τις χρησιμοποιήσουμε θα κρίνει το αποτέλεσμα. Μια ανθρωπότητα ανυψώνεται και μια καταβαραθρώνεται. Οπότε ο τρόπος για να διαχειριστούμε τις ενέργειες είναι απλά με το να κάνουμε αποδοχή του σκιώδους εαυτού μας, διότι είμαστε στη διαδικότητα, το φως και το σκοτάδι. Κάνοντας λοιπόν αποδοχή της δυσκολίας που έχουμε αντιμετωπίσει, να μάθουμε να συγχωρούμε, να αγαπάμε. Κλασικά αυτά φαίνονται τόσο πεπερασμένα, αλλά δεν είναι. Και μόνο έτσι, με την αποδοχή, οι ενέργειες μπορούν να μας ανυψώσουν ώστε να βρεθούμε σε μια ανώτερη σφαίρα οντολογικά. Όμως οι άνθρωποι που δεν δέχονται και πολεμάνε αυτές τις ενέργειες έχουν μέσα τους σύγκρουση και πόλεμο και κατακαιρματισμό. Αυτή είναι η καταστροφολογία που λέμε, ότι οι μεν ζουν την ανύψωση και οι δε ζουν την καταβαράθρωση. Και διαχωριζόμαστε. Πλέον δεν συναντιόμαστε μεταξύ μας όσοι δεν είμαστε ομοιογραδασμικοί. Ωραία, Φίλης, μου έλεγες πριν ξεκινήσει η εκπομπή, και θα πάω και στο Χάρη,
ότι στον υπολογιστή σου κάποια στιγμή στη ζωή σου είχε έρθει ένα μήνυμα το οποίο σχετίζεται με αυτό που συζητούμε από την αρχή, ότι κάποιοι πέρα από τον πλανήτη σου έστειλε ένα μήνυμα το οποίο σου ήρθε στα λατινικά. Κάποιοι μπορούν να τα ακούσουν αυτό, θα μπορούσαν να πούν χιλιαδιό. Ωστόσο, πάνω σε αυτό, εσύ τι έχεις να πεις? Λοιπόν, έχω να πω ότι. Καταρχάς, τι έλεγε σε πολύ γενικές γραμμές αυτό το μήνυμα που αναφερόταν και για ποιο λόγο λες ότι μπορεί να έχει σχέση με εξωγήινους, να το πω έτσι, που μπορεί να σου έστειλαν ένα μήνυμα? Αυτό το μήνυμα βρέθηκε στο ψηφιακό αρχείο του βιβλίου μου. Που το ανακάλυψα, δεν ξέρω πότε ήρθε, αλλά κάποια στιγμή το ανακάλυψα. Πριν πόσα χρόνια, ας πούμε? Τώρα, πριν 2-3 μήνες. Α, μάλιστα, ναι, και. Στην κενή σελίδα, στο τέλος του βιβλίου μου, ήρθε ένα μήνυμα στα λατινικά, το οποίο έκανα όλα τα τεστ για να καταλάβω τι συμβαίνει. Και το έβαλα στο Google, δεν υπάρχει πουθενά. Το Google δεν αναγνωρίζει τίποτα. Μου γράφει error. Δηλαδή δεν είναι ότι κατά λάθος έκανα ένα copy-paste, μια αντιγραφή επικόλληση Κάποιος φίλος μου επιγραμματικά μου έδωσε την εξήγηση και μου γράφει μια ιστορία εδώ για την αρχαία Ρώμη και τη Σύγκλιτο και το πώς μου δίνει μια παραβολή για το πώς ήταν η κοινωνία τότε και στο τέλος γράφει για κάποιον σκοτεινό τύπο, τον Ντέρτε όπως τον ονομάζει, ο οποίος άρχισε και τα χαλούσε όλα. Εγώ κάποτε είχα ζητήσει να έχω μια επαφή μέσω του υπολογιστή, προφανώς δεν ξέρω αν το είδα έγκαιρα ή όχι, γιατί και πώς θα μπορούσε άλλωστε μέσα από τα λατινικά. Αλλά κατάλαβα ότι είναι μια παραβολική ιστορία σε σχέση και με την φιλοσοφία του βιβλίου, δηλαδή η πάλη του φωτός και του σκότους κλπ. Ναι, και πώς αποδεικνύεται ότι αυτό το μήνυμα έχει έρθει από μια εξωγήινη διάνοια? Εγώ δεν λέω ότι είναι εξωγήινη διάνοια, αλλά θα σας το πω απλά ότι δεν υπάρχει στο Google. Εγώ δεν το αντέγραψα για να το βάλω μέσα ίδια. Δεν ξέρω πώς βρέθηκε. Ωστόσο, έχω να σας πω. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι μπορεί κάποιος hacker να το έχει κάνει αυτό. Δεν νομίζω, όχι. Παρά αυτά. Τώρα καταλαβαίνεις. Ναι, κάνετε τον αντίλογο. Όμως σας λέω ότι. Το λέω γιατί πριν κάποια χρόνια, και θα μας πει και ο Χάρης κάτι, υπήρχαν διάφοροι στην Ελλάδα οι οποίοι έλεγαν ότι δέχονταν μηνύματα από τους Ολύμπιους στους υπολογιστές τους. Βγήκαν πολλοί όμως μετά και είπαν ότι αυτοί έλεγαν ψέματα. Χάρη, θα σας σχολιάσει κάτι από αυτού? Εντάξει, έχουν ελεγχθεί πάρα πολλά. Εμείς προσπαθούμε να τα ξεχωρίζουμε από αυτά που έχουν μια λογική υπόσταση και από αυτά που απλά είναι απλά μυθεύματα για προσωπικές προβολές κτλ. Δεν υπάρχει κάτι να σχολιάσω. Κατάλαβα. Πάντως, μου έστειλες ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο, Χάρη, θα το παίξουμε στη συνέχεια. Το 1977, με βάση τη σοβαρή έρευνα που κάνεις, Χάρη, η ανθρωπότητα, έχει επισημάνει, δέχτηκε ένα μήνυμα, το οποίο ανάγεται βεβαίως στο επιστημονικό πεδίο. Μπορείς να μας πεις τι είναι αυτό το οποίο περιγράφω? Θα σου περιγράψω γενικά πώς αποδεικνύεται η ψυχική επικοινωνία με τους εξωγήινους. Και δεν είναι μόνο αυτό το μήνυμα που λες, είναι πάρα πολλά, τα οποία μας, για να περάσουμε και στο μήνυμα, να το δούμε γι' αυτό, είναι πάρα πολλές οι αποδείξεις, και όπως είχα γράψει και στο Facebook group του Κώδικα Μυστηρίων, θα πω και άλλα πράγματα, τα οποία θα αποδεικνύουν ότι υπάρχει λογική πίσω από τους επαφικούς, γιατί πολλοί τους θεωρούν όχι μόνο ξεπερασμένους, αλλά και ψεύτες. Λοιπόν, πέρα από τις διάφορες φωτογραφίες που σου έστειλα, να παίξεις και στο background και στα μηνύματα. Να τα παίζουμε full screen, να επισημάνω λίγο προς το control. Έχουμε κάποιες φωτογραφίες που μου έστειλες, τις οποίες μου είχες πει, Χάρη, ότι σχετίζονται με τις φυλές κάποιες που μπορεί να επισκέπτονται τον πλανήτη εξωγήινων με βάση τις έρευνες και τις δικές σου και άλλων. Ωραία, ας ξεκινήσουμε για την ψυχική επαφή που είπες. Να πούμε για την ψυχική επαφή, λοιπόν, να πούμε για τις διάφορες φωτογραφίες που σου έστειλα, για τις αποδείξεις, όχι για την ψυχική επαφή. Λοιπόν, υπάρχουν και οι ομαδικές μαρτυρίες κάποιων επαφικών σε συνεδρίες, αλλά και τα ατομικά κοινά ταξίδια του νου στους ίδιους εξωγήινους πλανήτες που παρουσιάζονται μέσα από τις διαφορετικές χρονικά αλλά ίδιες στην περιγραφή μαρτυρίες, που μερικές από αυτές που βρήκα ελληνικούς υπότιτλους στις ανέβασα χθες και προχθές στο Facebook group του Κώδικα για να τις δει ο κόσμος. Εδώ βλέπουμε τις φωτογραφίες, κάποιες από τις φωτογραφίες, μάλλον όλες τις φωτογραφίες μου έχεις αποστείλει. Ναι. Ας τις δούμε μια γύρα, να πω εγώ τις αποδείξεις που υπάρχουν πάνω στο χώρο των επαφικών. Επίσης αποδείξεις, όπως και αυτό το μήνυμα, αυτό το γράμμα λοιπόν που είδαμε, επίσης αποδείξεις υπάρχουν και στον αυθεντικό έγγραφο του FBI από τον Ιούλιο του 1947 με την κωδική ονομασία το υπόμνημα της σπουδαιότητας, που σου έστειλα επίσης, δεν ξέρω αν θα παίξει τις φωτογραφίες. Το έχω, ναι, το έχω. Ναι. Και θα παρουσιάσουμε και μεταφρασμένο με τη συνεργάτη μου και ερευνητή Νίκο Αποστολόπουλο από τους RNZO, μέσα από το 7ο τεύχος του δωρεάν ηλεκτρονικού περιοδικού ET που βγάζουμε κάθε 6 μήνες κτλ. Που
που θα είναι αφιερωμένο στα απόρριτα έγγραφα το συγκεκριμένο. Χάρη, το βλέπουμε τώρα. Βλέπουμε τώρα το έγγραφο. Και διαβάζω στον κόσμο ένα μεταφρασμένο σημείο αυτού που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, και λέει, μέρος των δίσκων μεταφέρουν πλήρωμα, άλλοι κινούνται τηλεκατευθυνόμενα, η αποστολή τους είναι ειρηνική. Οι επισκέπτες διευθετούν αυτό το σκάφος. Οι επισκέπτες αυτοί είναι ανθρωπόμορφοι, αλλά μεγαλύτεροι σε μέγεθος. Δεν προέρχονται από τη γη, αλλά έρχονται από το δικό τους κόσμο. Δεν έρχονται από κάποιον πλανήτη με την έννοια που δίνουμε εμείς στη λέξη πλανήτης. Έρχονται από κάποιον αιθερικό κόσμο, ο οποίος ενδοδιαπερνά το δικό μας πλανήτη, δίχως να είναι αντιληπτό σε εμάς. Τα σώματα των επισκεπτών, όσο και το σκάφος, υλοποιούνται από τη στιγμή που έρχονται σε επαφή με τη συχνότητα δόνησης της δικής μας φύσης της ύλης. Ο υπτάμενος δίσκος είναι εξοπλισμένος με μορφή ενεργακτίνας που θα διαλύσει οποιοδήποτε γήινο σκάφος τον πλησιάσει. Αστραπιαία εισέρχονται στο αιθερικό πεδίο και εξαφανίζονται από τα μάτια μας χωρίς να αφήνουν κανένα ίχνος. Χάρη, η περιοχή από την οποία προέρχονται δεν είναι κάτι το αστρικό. Προέρχονται από περιοχές του Λόκας ή Τάλας. Οι ασχολούμενοι με τα θέματα του εσωτερισμού θα καταλάβουν αμέσως τη σημασία των άλλων ονομάτων. Δεν είναι δυνατή η επικοινωνία μέσω ραδιοσυχνοτήτων, αλλά πιθανώς μέσω ραντάρ και εφόσον επινοηθεί κατάλληλη συχνότητα για την εν λόγω επικοινωνία. Όπως μας λέει το έγγραφο του FBI του 1947, Ιούλιος νομίζω του 1947. Όμως η σημαντικότερη απόδειξη ότι οι εξωγήινες φυλές των επαρχικών υπάρχουν είναι η αλόκοσμη παρεμβολή στον ITN το 1977, που έχεις και το βίντεο που σου έστειλα. Τότε το βράδυ της 26ης Νοεμβρίου του 1977, το ανεξάρτητο τηλεοπτικό ειδησιογραφικό δίκτυο ITN δέχτηκε μια αλλίωση στο ηχητικό του σήμα, στο δελτίο ειδήσεων, για πάνω από 6 λεπτά από κάποιον που ισχυριζόταν ότι είναι εξωγήινος. Ο οργανισμός IBA επιβεβαίωσε ότι ήταν η πρώτη φορά που γινόταν τέτοιου είδους παρεμβολή και αποκάλυψε ότι χρειαζόταν υπερτεχνολογία για να παρεμβληθεί κάποιος στο ηχητικό σήμα 5 πομπών το 1977. Αν και η υπόθεση έκλεισε σαν φάρσα, ποτέ δεν μπόρεσε να εντοπιστεί η πηγή της παρεμβολής για να συλληφθούν οι υπέτειοι και πολλοί σήμερα ισχυρίζονται ότι ήταν ένα εξωγήινο μήνυμα από τα όντα που πλησιάζουν για να μας πατήσουν. Μάλιστα, Χάρη, να μας κάνει ένα σχόλιο σύντομο και οι φίλοι πάνω σε αυτό και να πάμε να παίξουμε το βίντεο και να το δει και ο κόσμος. Θα δείξετε αυτό το μήνυμα? Ναι, θα το δείξουμε. Μας το έστειλε η ερευνητική ομάδα του Χάρη από το UFOtruth.gr. Κυρίες και κύριοι, ένα σχόλιο. Είναι αλήθεια το μήνυμα αυτό. Εσύ λες ότι είναι αλήθεια. Το ποιος το είπε δεν ξέρω. Είναι αλήθεια όμως αυτά. Αυτά είναι τα μηνύματα για την εποχή μας. Συγγνώμη, τεχνολογικά δεν γινόταν το 1977 τέτοια παρεμβολή σε 5 πομπούς της Αγγλίας. Δηλαδή, και εδώ και έναν φυσικό να είχαμε, που στην πλειοψηφία τους λένε ότι όλα αυτά είναι πράγματα που δεν μπορεί να τα υιοθετήσει ένας σοβαρός επιστήμονας. Θα έχεις να του πεις ότι κάνεις λάθος γιατί αυτό που λες δεν υπήρχε τεχνολογία τότε? Ειδικά τότε. Και ακούστε και το βόμβο αυτό που, έναν επαναλαμβανόμενο βόμβο που ακούγεται μέσα σε αυτό το μήνυμα, λέει πολλά για την υπερτεχνολογία. Πάμε να το δούμε και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. The Rhodesian nationalist leader, Bishop Abel Muzorewa, has accepted Mr. Smith's offer to negotiate an internal settlement based on one man, one vote. But, he says, there are conditions. These include stopping the execution of all captured prisoners of war, allowing Europe to take on negotiations. In
Australia, Mr. Kerry Packard's cricketers are still pleased by yesterday's High Court decision, which didn't ban them playing Test matches. This is the voice of Allah, representative of the Ashtar Galactic, speaking to you. For many years you have seen us as knights and servants. We speak to you now in service as we have done to your brothers and sisters all over this, your planet Earth. This is in order that we may share in great awakening as the planet passes into a new age of Aquarius. The new age can be a time of great peace and liberation for your race. Utterly, your rulers are made aware of the forces that can overshadow their judgments. All your weapons of evil must be removed. The time for conflict is now past, and the race of which you are a part may proceed to the higher stages of its evolution, if you show yourselves worthy to do this. Small groups all over the planet are learning this, and exist to pass on the light of the dawning new age to you all. You are free to accept the many go as wide as this. Then they run out. Here now, the voice of Rilon, representative of the Ashtar Galactic Command, speaking to you. Be aware also that there are many false prophets and guides at present operating on your world. They will suck your energy from you, the energy of your money, and will put it to evil ends, giving you worthless loss in return. Your divine self will protect you from this. You must learn to be sensitive to the voice within, that there is not just truth to listen to the voice of truth which is within. It's such a Read yourself. This is our message. I really appreciate that we can. I insist so delicious, full of only really choice ingredients. I can. Cats have 9 lives? Well, that's Keep on learning yourself and this power of the race of your planet Earth. The Ashtar Galactic Command, thank you for your attention. Μάλιστα, αυτό είναι που μου απέστειλες, Χάρη. Τώρα, τα ερωτήματα θα μπορούσαν να είναι πολλά. Πρώτον, γιατί να μην δεχθούμε ότι μπορεί αυτό να είναι φτιαχτό. Κάποιοι οι οποίοι θέλουν να καθοδηγήσουν την ανθρωπότητα προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, να δημιουργούν τέτοιες καταστάσεις. Δεύτερον, μήπως κρύβονται μυστικές υπηρεσίες που για δικούς τους σκοπούς μπορούν να θέλουν να κάνουν κάτι. Ή και άλλα πολλά θα μπορούσε να σκεφτεί κανείς. Κανείς δεν θα δίνει ένα τόσο αφυπνιστικό μήνυμα από αυτούς που θα θέλουν να κάνουν κακό στον κόσμο. Άρα εσύ φίλης λες ότι αυτό πρόκειται όντως από κάποιον εξωγήινο, ο οποίος έστειλε ένα μήνυμα στην ανθρωπότητα. Το κείμενο αυτό, τα λόγια αυτά είναι η αλήθεια, είναι τα αληθινά μηνύματα. Το πώς έγινε δεν το συζητάω. Χάρη μια ανακεφαλαίωση. Χάρη μια ανακεφαλαίωση. Έχω διαβάσει πάρα πολλά από τα έγγραφα τον τελευταίο καιρό, γιατί φτιάχνουμε το περιοδικό. Σε κανένα μα κανένα οι μυστικές υπηρεσίες δεν εκφράζονται κατά αυτόν τον τρόπο. Επειδή έχω δει πάρα πολλά βίντεο, επειδή έχω δει πάρα πολλά πράγματα, καμία μυστική υπηρεσία δεν θα μπορούσε να φτιάξει ένα τόσο τέλειο μήνυμα, ώστε να μπορέσουν πάνω απ' όλα να το αποδεχτούν οι επαφικοί. Γιατί αυτούς δεν τους ξεγελάς εύκολα. Θα το λέγαν πρώτα αυτοί ψεύτικο. Εκτός των 5 πομπών που ανέφερα πριν. Μια ανακεφαλαίωση. Δηλαδή, μας είπες πριν ότι το 1977 σε ένα κανάλι της Βρετανίας, εκεί που είχαν μια ροή προγράμματος, ξαφνικά δέχτηκαν ένα μήνυμα τέτοιο ανεξήγητο. Ναι. Μέσα στις ειδήσεις έπαιζε. Χάλασε το σήμα. Δείχνει ότι το μήνυμα ή έρχεται από το διάστημα ή έρχεται από δορυφόρο. Η παρεμβολή που ακούσατε μέσα του ραδιοφώνου, γιατί έπαιξε και λίγο ένα ραδιόφωνο, είναι το μπλέξιμο των υπόλοιπων πομπών. Αυτό το 1977. Αν μπορέσει κάποιος
να μου το βρει σε άλλη περίπτωση, σε κάποιο άλλο βίντεο, πραγματικά να μου το στείλει και θα τον παραδεχτώ. Μάλιστα. Χάρη, έλεγες πριν για την ψυχική επαφή και θέλω να ρωτήσω εάν τελικά υιοθετείτε και από κράτη ότι υπάρχουν αυτοί, μήπως έχουν σχέση και με μυστικές υπηρεσίες που τους χρησιμοποιούν προς όφελός τους, όπως για παράδειγμα τους ψυχικούς, η ΚΚΜ, που στην περίοδο του ψυχρού πολέμου τους χρησιμοποιούσαν με την τηλεκίνηση και όλα αυτά. Είναι κάτι παραδεκτό και έχουν γίνει και ντοκιμαντέρ από γνωστά, ίσως και τηλεοπτικά δίκτυα. Υπάρχει συνάφεια ανάμεσα σε αυτό και τους επαφικούς στο κομμάτι που εξετάζουμε σήμερα, Χάρη? Ξεκινάω με ένα μεγάλο αν υπάρχουν οι εξωγήινοι που επικοινωνούν ψυχικά, αν υπάρχουν οι επαφικοί, εννοείται ότι οι μυστικές υπηρεσίες θα τους έχουν προσεγγίσει. Και τους επαφικούς, αλλά και όλους αυτούς τους τις εξωγήινες φυλές. Οπότε οι επαφικοί, επειδή σε αυτό το κομμάτι η Φίλης τα ξέρει πολύ καλύτερα, υπάρχουν οι θετικές οντότητες και οι αρνητικές οντότητες. Και μέσα σε όλα αυτά είναι μπλεγμένες εννοείται και οι μυστικές υπηρεσίες. Ναι. Φίλης, εσύ τι λες? Υπάρχουν. Από κάθε πλευρά υπάρχουν και πώς θα το πω τώρα, οι αγγελιαφόροι. Υπάρχει ο πομπός και ο δέκτης από κάτω. Ναι. Αν είναι εύκολο με τη βοήθεια του σκηνοθέτη μας να γυρίσουμε λίγο στις φωτογραφίες που ήταν σαν σκίτσα και παρουσίαζαν κάποιες εκ των φυλών που επισκέπτονται τον πλανήτη, πάντα σύμφωνα με τα στοιχεία που μου έδωσε και ο Χάρης ο Κουτσιάφτης, κυρίες και κύριοι. Όπως αυτός είναι ο Αστάρ, ας πούμε. Δηλαδή, φίλοι, εσύ τι έχεις να πεις για αυτά? Γιατί θα τα βλέπουν και λένε, παιδιά, τι μας δείχνετε τώρα βραδιάτικα, ξέρω εγώ, πώς θα είναι να τα πιστέψω αυτά τώρα? Ο Ξανθός που είδαμε θεωρείται ότι είναι ο διοικητής της Γαλαξιακής Ομοσπονδίας του Φωτός, Πλιάδιος, ο Αστάρ. Αυτό μου θυμίζει λίγο τους θρύλους των... Και αυτός που μας μίλησε πριν ο Βρυλών υποτίθεται ότι ανήκει στη διοίκηση Αστάρ. Μάλιστα. Οι ανθρωπόμορφοι αυτοί εξωγήινοι, ξέρω εγώ πώς θα τους πούμε τώρα, μου θυμίζει και λίγο την ιστορία των Ανουνάκη. Που ο θρύλος των Βαβυλωνίων θέλει τους αρχαίους θεούς που ήταν εξωγήινοι και τους εκπολίτησαν να είναι ανθρωπόμορφοι. Όπως και οι αρχαίοι Έλληνες τους Ολυμπίους, ανθρωπόμορφους τους έδειχναν. Επίσης, τα νεότερα χρόνια πολλοί εκ των ερευνητών που ασχολούνται με τον Όλυμπο έχουν κάνει λόγο για το ότι έχουν δει τέτοια όντα που μοιάζουν σαν τους αρχαίους Ολύμπιους θεούς, που είναι σαν τους ανθρώπους. Και υπάρχει και μια άλλη παράδοση στον Όλυμπο για κάποια παιδιά που εμφανίζονται στον Όλυμπο, που είναι ιονοί των εμφανίσεων τέτοιων ανθρωπόμορφων εξωγήινων, να το πούμε. Και μάλιστα υπάρχει και ένα τραγούδι του Νταλάρα που λέγεται Τα παιδιά από το Σύριο. Ναι, τα παιδιά από το Σύριο, την Ανδρομέδα, τις Πλιάδες. Χάρη, εσύ τι έχεις να πεις για αυτά και τις φωτογραφίες, τα σκίτσα που μου απέστειλες που βλέπουμε τώρα? Είναι οι αποκαλούμενες φυλές επισκεπτών από άλλους πλανήτες στη Γη. Ναι, είναι πολύ λογικό. Οι πρώτοι που θα μας πλησίαζαν θα ήταν ένα είδος το οποίο θα μας έμοιαζε. Και ένα είδος το οποίο θα μας κατανοούσε. Στην περίπτωση του είδους που θα μας έμοιαζε, είναι αυτές όλες οι ανθρωπόμορφες φιγούρες που είδαμε, η ψηλή λευκή που είδαμε στην αρχή και οι βόρειοι Νόρδικ στην πρώτη φωτογραφία, στις πρώτες φωτογραφίες, αλλά υπάρχουν και οι υπόλοιποι εξωγήινοι, αυτοί που μας αντιλαμβάνονται, οι οποίοι ίσως και μάλλον δεν έχουν την ίδια μορφή με εμάς. Ο Σωκράτης Εκατερινίδης, ένας από τους πιο διάσημους Έλληνες ερευνητές UFO, και έχει ένα θέμα πάνω σε αυτό, του παρελθόντος, αναφέρει το 92 8 εξωγήινες φυλές που μέλη της κυκλοφορούν και στην Ελλάδα. Τόσες φυλές έχει καταγράψει και το Disclosure Project και αποκάλυψε σε μια παρουσίαση το 2008. Την ύπαρξη όλων αυτών των εξωγήινων φυλών επιβεβαιώνουν περισσότεροι από 400 μάρτυρες από όλο το χώρο της αμήνης των ΗΠΑ, αλλά και απλοί πολίτες που βίωσαν προσωπικές επαφές τρίτου τύπου. Επίσης, το μυστικό βιβλίο των εξωγήινων φυλών που βρέθηκε κατά τύχη το 1981 στην Μπαβαρία της Σιμπηρίας και αποκαλύφθηκε για πρώτη φορά σε ένα μυστηριώδες βίντεο στο YouTube από το χρήστη Αζάζι, νομίζω, και κάποιους αριθμούς, που στην πραγματικότητα ήταν ένα φυλάδιο οδηγιών για τους ομοσπονδιακούς, γραμμένο στα ρωσικά από μυστικούς πράκτορες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Περιγράφει αυτό το βιβλίο λοιπόν 60 εξωγήινες φυλές να επισκέπτονται τη Γη, μερικές από αυτές από τον αιγιακό κόσμο, όπως είπες και εσύ, από την αρχαιότητα, και από την προγενέστερη εποχή των Φαραώ, που υπάρχουν σημαντικές καταγραφές. Υπάρχουν πάρα πολλές φυλές εξωγήινων, πολλές από αυτές τις βλέπουμε από πίσω τώρα στο background. Μπορούμε να τις αναλύσουμε μία-μία, βέβαια θα μας πάρει πάρα πολύ χρόνο. Καλύτερα να μιλήσουμε για τους επαφικούς. Αυτό όλο που περιέγραφες τόση ώρα μου θυμίζει την τοποθέτηση του Μεντβέντεφ εκ μέρους της Ρωσίας
Ναι. Για το ότι έχουμε βιβλίο καταγραφή, έλεγε, όπως δίνουν τα κλειδιά των πυρηνικών στον πρόεδρο που ανέρχεται κάθε φορά στην εξουσία στη Ρωσία, του δίνουν και κάποια στοιχεία για την ύπαρξη εξωγήνων και είναι αυτό που είπα πριν, μας έχουν ότι συνεργάζονται πολλές από αυτές τις φυλές με τις μυστικές υπηρεσίες. Όλοι αυτοί οι ξαφνικοί άνθρωποι της τεχνολογίας, όλοι αυτοί οι άνθρωποι, όλα αυτά τα κράτη, όλοι αυτοί οι πόλεμοι καλού κακού που εμείς τα αντιλαμβανόμαστε υλικά, ξεκινάνε από ένα πνευματικό επίπεδο, το οποίο υπάρχει μια υποβοήθηση από πίσω. Και ίσως είναι για από εξωγήινα όντα, από αυτές τις φυλές που αναφέρονται σε ρωσικά έγγραφα, σε φυλάδια του FBI, το παράδειγμα που έδειξα πριν με τον ITN, που υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα, αλλά δείξαμε το συγκεκριμένο, γιατί τώρα τα σημερινά μπορείτε να μου πείτε ότι είναι κατασκευασμένα. Εκείνο δεν μπορεί να μου το αποδείξει κανένας πώς έχει κατασκευαστεί. Φίλοι, θέλεις να συμπληρώσεις κάτι? Ναι, θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι. Σε σχέση με τη σκιώδη κυβέρνηση του πλανήτη αυτή τη στιγμή, που υποτίθεται μετά τη μάχη της Ατλαντίδας που έχασε το φως, και για 13.000 χρόνια είμαστε, ναι, πιο δυνατά, για 13.000 χρόνια είμαστε υπό τον κύκλο του σκότους, ο οποίος κύκλος υποτίθεται τελειώνει και γίνεται μια μεγάλη μάχη αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω ότι υπάρχει κι άλλο μήνυμα που λέει ότι αν το σκοτάδι χάνει σιγά σιγά από το φως, γιατί μην νομίζετε ότι υπάρχει μόνο κακό στον κόσμο, υπάρχει και πολύ καλό, απλά δεν εστιάζεται ο κόσμος σε αυτό. Όταν χάνεται λοιπόν το παιχνίδι, υπάρχει ένα plan B που λέει ότι οι αποστάτες, υπάρχουν αποστάτες από τη Γαλαξιακή Ομοσπονδία του Φωτός, έτσι ανθρωπόμορφοι και όμορφοι και φωτεινοί, ας το πούμε, οι οποίοι μπορεί να χρησιμοποιηθούν από τη σκιώδη κυβέρνηση ως προπομπή υποτιθέμενων καλών εξωγήινων που έρχονται για το καλό μας. Γι' αυτό, αν έχετε παρατηρήσει, και το Βατικανό ξαφνικά μιλάει για τους Μα εδώ ο Οργανισμός των Εθνών έκανε λόγο για τη δημιουργία γραφείου υποδοχής εξωγήινων. Μπράβο. Αυτοί όμως δεν είναι οι καλοί εξωγήινοι που θέλουν το καλό της ανθρωπότητας. Είναι αυτοί που αν πάνε να χάσουν το παιχνίδι θα δείξουν το πραγματικό τους πρόσωπο. Αλλά πρώτα με ένα μεγάλο φιάσκο, έτσι. Ναι. Λέμε τώρα, λέμε. Χάρη, τι άλλο έχουμε να πούμε για τους αποκαλούμενους επαφικούς, ποιοι είναι, αν υπάρχουν άλλα τέτοια μηνύματα ενιγματικά και εντυπωσιακά όπως αυτό που παίξαμε πριν, για όσους μπορούν να τα δεχτούν, και βέβαια θέλει ψάξιμο το θέμα, αλλά εσείς ως ερευνητές μας λέτε ότι ισχύουν όλα αυτά. Αυτό που ακούσατε είναι δικό μου μήνυμα, Ναι. Σας το φέρνω εγώ. Καλώς. Χάρη, τι άλλο μπορούμε να πούμε για την ψυχική επαφή για αυτές τις επικοινωνίες? Μου κάνει κάποιες διακοπές στο Skype, αν μιλάω πάνω σε κάποιον ζητώ χίλια συγγνώμη, αλλά μου κάνει κάποιες διακοπές. Λοιπόν, τι ισχυρίζονται αυτοί οι επαφικοί λοιπόν για αυτές τις επικοινωνίες γενικά? Θα πω εγώ, θα μας τα πει ειδικά η φίλη μετά. Λοιπόν, το φαινόμενο της ψυχικής επικοινωνίας με εξωγήινους συνήθως τον μπερδεύουμε με περιγραφές απαχθέντων. Είναι ένα λάθος που γίνεται. Όμως είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Οι άνθρωποι που έχουν ψυχική επικοινωνία με εξωγήινες οντότητες, οι λεγόμενοι contactees, συνήθως περιγράφουν ευεργετικές εμπειρίες διανοητικής επαφής, με φιλικό χαρακτήρα, μιλάμε για τους καλούς πάντα, έχουν ταξιδέψει οικειοθελώς αυτοί οι άνθρωποι πάνω σε υπτάμενους δίσκους στο διάστημα και σε άλλους πλανήτες, ενώ υποστηρίζουν ότι οι εξωγήινοι θέλουν να βοηθήσουν την ανθρωπότητα να λύσει τα προβλήματα που έχει, να σταματήσει την πυρηνική εποχή και να αποτρέψει την κατά τα άλλα αναπόφευκτη καταστροφή της ανθρωπινής φυλής. Οι contactees, οι επαφικοί δηλαδή, πιστεύουν ότι αυτό θα επιτευχθεί μέσα από τη μετάδοση μηνυμάτων αγάπης και αδελφοσύνη σε όλο τον κόσμο, ώστε να σταματήσει η συγκάλυψη των άτια και να αποκαλυφθεί η συνεργασία των ισχυρών της γης με τις σκοτεινές εξωγήινες δυνάμεις. Να πω και ποιους Έλληνες επαφικούς έχουμε πάνω σε αυτό το χώρο. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να τους αναφέρω και πολύ καλό για να ξέρει ο κόσμος με ποιους καλό είναι να μιλήσει για περισσότερες πληροφορίες, αν τον ενδιαφέρει το θέμα. Λοιπόν, εκτός από τη γνωστή αστρολόγο Μάριο Ιαννίδου που είπα πριν, που ανέφερα στην αρχή, υπάρχουν αρκετοί επώνυμοι συμπολίτες μας στον χώρο, αλλά και ανώνυμοι. Οι σημαντικότεροι από αυτούς είναι ο κύριος Δοξάκης Φανταζής, ιδιώτης ερευνητής, ιδρυτής της Χάφορ και αντιπρόσωπος της κοινωνικής επιστήμης της εξωπολιτικής στην Ελλάδα, ο εκπρόσωπος του Ιδρύματος Ουράντια στην Ελλάδα, ο κύριος Κωνσταντίνος Διαματόπουλος, ο ελληνικής καταγωγής Γιάσος που ζει στην επαρχία βόρεια του Σαν Φρανσίσκο
και θεωρείται ένας από τους δύο ιδρυτές της New Age μουσικής. Ήταν τότε που ασχολήθηκα με τη Psychedelic και βρήκα και αυτό το κομμάτι και το ψάξα. Ο φίλος και συνεργάτης μου σε θέματα επαφικών, Μιχάλης Νικολάου, που έχει το blog Γαλαξιακή Ομοσπονδία του Φωτός. Μερικοί ακόμα που δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Ενώ θα πρέπει να ρωτήσουμε και την συνοδοιπόρο μας σε αυτή την εκπομπή. Είμαι και εγώ μία από εσάς, από αυτούς. Πάντως, απροκάλυπτα σας το λέω. Το θέμα Ουράντι, αν δεν κάνω λάθος, έχει να κάνει όμως με μια αίρεση, παιδιά, στην Αμερική με ένα τρελό, ο οποίος οδήγησε κόσμο στην αυτοκτονία. Άσχετα, ναι. Τα πραγματικά μηνύματα όμως της Ουράντια είναι πραγματικά μηνύματα. Άσχετα με το τι κάναμε μετά με αυτά. Το 1911, αν θυμάμαι καλά, η Ουράντια. Και έτυχε, επειδή έχει πολλές ομοσπονδίες, μια συγκεκριμένη ομοσπονδία να καταλήξει αίρεση. Έχει ένα βιβλίο από το 1900. Όπως και ο χριστιανισμός κατάντησε αίρεση. Από μόνος του. Τέλος πάντων, το κατοποίησαν. Σημαντικό να μην ξεχάσω και δύο κορίτσια από τη χώρα μας, ανώνυμα, που έγραψαν στις 27 Απριλίου του 2011 μια επαφική εμπειρία ζητώντας απαντήσεις στο Facebook. Το μήνυμα έλεγε συνοπτικά ότι έχουν αναμνήσεις από επαφή με εξωγήινους χωρίς να μπορούν να θυμηθούν πολλά. Και εκτός αυτού είχαν την αίσθηση επίσης ότι κάποιος τις παρακολουθούσε. Είχα μιλήσει με αυτά τα κορίτσια, είχα πάρει μια συνέντευξη, την έχω βάλει μέσα στην ιστοσελίδα κι αυτή. Πάντως, επειδή λίγο πριν είχαμε τον κύριο Δημήτρη Ζαφύρη, ο οποίος προέρχεται από τους κόλπους της Ορθοδοξίας και του Χριστιανισμού και ήθελε να μείνει για να κάνει παρέμβαση και του είπε ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο να το προγραμματίσουμε στο μέλλον για να έχουμε και τη θέση της Εκκλησίας πάνω στο θέμα της ύπαρξης εξωγήινων και όλα αυτά που λέτε. Έχω μιλήσει με πολλούς ανθρώπους εκ μέρους της Εκκλησίας. Κάποιοι, όχι όλοι, στέκονται στο ότι σε καμία περίπτωση η Εκκλησία, ένα μεγάλο κομμάτι της τέλος πάντων, δεν δέχεται την ύπαρξη εξωγήινων και ακόμη περισσότερο όλα αυτά περί των επαφικών και κάνει λόγο ουσιαστικά για κακοποιά πνεύματα τα οποία κοροϊδεύουν τους ανθρώπους. Θέλετε να σχολιάσετε κάτι από αυτόν? Φίλοι, εσύ τι λες? Το Βατικανό μια χαρά άρχισε και το δέχεται πάντως ότι υπάρχουν και εξωγήινοι. Κατάλαβα, τα λέει όλο αυτό. Εσύ, Χάρη, τι λες? Η μεγάλη διαφωνία πάνω σε αυτό ήταν με το Ίδρυμα Ουράντια που έχει εκκλησία, που ουσιαστικά λένε τα ίδια πράγματα, αλλά ο ένας τα λέει πιο εκκλησιαστικά, μπορώ να πω, ο άλλος τα λέει πιο διαστημικά, μπορώ να πω. Το Ίδρυμα Ουράντια ισχυρίζεται ότι αντιπροσωπεύει γενικά την πέμπτη και την πιο ολοκληρωμένη κοσμοϊστορική αποκάλυψη προς τους ανθρώπους του πλανήτη Γη. Και μιλάει και για τον Χριστό μέσα, μιλάει για πάρα πολλά, γι' αυτό έχει ενοχλήσει την Εκκλησία. Είναι μια διαφορετική ερμηνεία. Πάντως με την Ελληνοορθοδοξία όλα αυτά, όπως τουλάχιστον επισημαίνουν χαρακτηριστικά οι περισσότεροι εκ των αντιπροσώπων της Εκκλησίας, δεν μπορούν να έχουν σχέση. Ναι. Και στέκονται, ας πούμε, και σε ρίσεις όπως του Γέροντα Παΐσιου, ο οποίος ανακηρύχθηκε και Άγιος και έχει σχέση και με βιώματα του ελληνικού λαού για την αλήθεια της Ορθοδοξίας, που έλεγε ότι δεν υπάρχουν εξωγήινοι και ότι αυτό οδηγεί σε έναν δρόμο απώλειας. Βέβαια, σύγχρονοι επιστήμονες και ερευνητές δίνουν αξιόλογα στοιχεία που δεν μπορεί κανείς να αντιπαρελθεί έτσι. Χάρη? Ναι, όντως. Ακόμα και η Αγία Γραφή, ακόμα και η Βίβλος, ακόμα και η Καινή Διαθήκη μιλάνε γενικά. Είναι η ερμηνεία που θα δώσουμε. Έχουν μεταφραστεί τόσο πολύ αυτά όλα τα έγγραφα, κυρίως η Ορθόδοξη Εκκλησία που τα έχει μεταφράσει και στα ελληνικά, που έχουν χαθεί κάποιες έννοιες. Έχω μήνυμα γι' αυτό. Θα ήθελα και εγώ να σας πω κάτι σχετικά με αυτό. Για πες μας. Το δικό μου μήνυμα, όπως μου έχει έρθει και το έχω περάσει σε αυτό το βιβλίο, είναι ότι η ανθρωπότητα καλείται από το πνεύμα να υλοποιεί όχι τους φόβους της, αλλά τις ελπίδες και τα θέλω της. Να υλοποιεί ομορφιά. Και άρα η Αποκάλυψη είναι ένα σενάριο που μας λέει ο πνευματικός κόσμος ότι δεν είναι υποχρεωτικό να συμβεί. Αλλά όσο το τροφοδοτείτε και το περιμένετε, θα το έλξετε, διότι είστε υλοποιοί και συνδημιουργοί. Συνδημιουργοί παρά το δημιουργό. Υλοποιούμε τις σκέψεις και τα όνειρά μας. Σου λέει, γιατί θέλεις την καταστροφή σου? Αυτό είναι που σου λέει η φωτεινή πλευρά. Υλοποίησε την ομορφιά. Αυτό μπορείς να το παρακάμψεις. Μπορεί να μην συμβεί. Ωραία. Αν είμαστε έτοιμοι, θα επισημάνω λίγο προς το σκηνοθέτη μας να παίξουμε το βίντεο το σύντομο που αφορά στην έρευνα του Σωκράτη Εκατερινίδη. Ήταν γνωστός, είχε και μια ομάδα και με άλλους σημαντικούς ερευνητές στο θέμα των άτια στην Ελλάδα. Αν το βρεις, Μιχάλη, το συγκεκριμένο, πάμε να το προβάλλουμε για αμέσως μετά να γυρίσουμε στους δύο εκλεκτούς προσκεκλημένους. Ας το παίξουμε τώρα, κύριε Σίλια. Ο αείμνηστος Σωκράτης Εκατερινίδης, ίσως ο πιο γνωστός ερευνητής των φαινομένων UFO στην Ελλάδα τις τελευταίες δεκαετίες. Σε συνέντευξή του πριν από πολλά χρόνια ανέπτυξε τα κόντακτι, δηλαδή τα όσα πίστευε για τις εξωγήινες φυλές που επισκέπτονται τη Γη. Είχε πει χαρακτηριστικά λοιπόν ότι πίστευε πως εξωγήινες φυλές επισκέπτονται τον πλανήτη μας.
Πιστευτές ή απίστευτες, σύγχρονα αναπόδεικτες, λογικά μυθικές, ήταν οι δηλώσεις ενός από τους πιο διάσημους Έλληνες ερευνητές UFO του παρελθόντος. Μη προσεγγίζετε το θέμα των άτια μόνο υλικά, έλεγε. Όπως ο άνθρωπος έχει ύλη, ψυχή και πνεύμα, έτσι και αυτά έχουν την τρισδιάστατη υπόσταση που αντιλαμβάνεστε. Αλλά επίσης έχουν και ενεργειακή διάσταση, υπαρκτή και πνευματική διάσταση που διαχέουν και από την οποία διαχέονται επίσης, έλεγε. Ο πλανήτης μας, είχε συμπληρώσει, αποτελεί ένα σημαντικό σταυροδρόμι. Σε αυτόν κυκλοφορούν οι παρακάτω 4 φυλές, ερπετοειδείς, πτηνόμορφοι, εντομοειδείς και ανθρωποειδοί. Αυτό συμβαίνει γιατί ο πλανήτης μας είναι ένας από τους ελάχιστους πλανήτες του γαλαξία μας, στον οποίο υπάρχουν τα ακασικά αρχεία και το βιβλίο μνήμης του Θεού, τα οποία έχουν αιθερική και κρυσταλλική δομή, που με ενεργειακές συμπυκνώσεις καταγράφονται παλμικά κάθε σκέψη, κίνηση και πράξη ανθρώπων και όντων όλου του σύμπαντος. Αλλά εμείς οι θετικοί έχουμε πρόσβαση μόνο στα μέρη που μας αναλογούν. Recently, I was fortunate to have interviewed a young woman named Amy. Unbelievable as it may seem to many of us, Amy believes she is the victim of alien abduction. This is Amy's story. According to Amy, she first saw a strange object hovering in the sky when she was 11 years old. We also had a sighting together when we were 11 years old in our swimming pool in broad daylight. Even as a young child, I wasn't really sure what they were, and that was a long time ago. And back then, the whole alien abduction phenomenon wasn't at all out in the media. So, as a young girl, she wasn't familiar with the term UFO or alien abduction. But in later years, Amy discovered books that described encounters nearly identical to her own. Terrifying experiences led Amy to believe she was being haunted by demons. Why did you think they were demons? Because I was frightened. And I think at that time there were a lot of movies out about demons and ghosts, and you know, The Exorcist was out and stuff like that. So to me, that's all I could relate it to. I knew there was something there that was frightening me, and I remember on The Exorcist the bed levitating and stuff like that. So really that's all I could figure. Πολύ μυστήριο. Μάλιστα. Είναι θέματα περίεργα πραγματικά. Πολλοί θα πούνε ότι μήπως οι περισσότεροι από όλους αυτούς είναι τρελοί τελικά. Εσύ, Χάρη, τι λες? Είναι πως από ποια οπτική το βλέπει κανείς. Εγώ πιστεύω ότι κάτι υπάρχει. Σου έδωσα και κάποιες αποδείξεις πριν. Ναι. Θεωρώ ότι κάποιοι άνθρωποι, πολύ λίγοι, θα έχουν αυτή την πνευματική επικοινωνία. Είναι πολύ λογικό. Δεν είμαστε μόνοι σε αυτό το σύμπαν. Και είναι πολύ λογικό ανά τους αιώνες κάποιοι να μας έχουν προσεγγίσει. Και κάποιοι να θέλουν να μας βοηθήσουν να ακολουθήσουμε ένα πιο σωστό δρόμο από αυτόν που ακολουθούμε. Ειδικά σε αυτή την εποχή που δεν ακολουθούμε ένα σωστό δρόμο. Να κάνω μια μικρή παρένθεση για πριν που μιλήσαμε για τη θρησκεία. Δηλώνω χριστιανός Ορθόδοξος για να μην παρεξηγηθώ από τον κόσμο. Χριστιανοί είμαστε όλοι, Χάρη, μην ανησυχείς. Ο χριστιανισμός για μένα είναι ένα κομμάτι του σύμπαντος που έχει πολύ καλό λόγο. Και γι' αυτό εγώ μέσω της ιστοσελίδας μου, επειδή προσπαθώ να παρουσιάζω αντικειμενικά όλα τα θέματα, γιατί όπως η Εκκλησία λέει ότι όλοι είμαστε παιδιά του ίδιου Θεού, εγώ πιστεύω ότι όλοι και εκτός της γης είμαστε παιδιά του ίδιου Θεού. Ναι. Δεν λέω κάτι διαφορετικό. Έτσι λοιπόν, επειδή έχω μια κοινή άποψη, δεν έχω και επίθεση από την Εκκλησία γενικά και από κάποιον άνθρωπο της Εκκλησίας, και να τους ευχαριστήσω γι' αυτό, γιατί καταλαβαίνουν πώς παρουσιάζω και πώς βλέπω το όλο θέμα. Χαρή, ο δεύτερος τίτλος του βιβλίου μου είναι «Κοινωνία με τη χρηστική συνειδητότητα». Το ότι προσεγγίζουμε, ας πούμε, τον Χριστό, καθένας με ένα δικό του τρόπο, με τα μηνύματα, ανάλογα με τα μηνύματα που έχουμε ή με την επαφή, είναι κάτι όμορφο. Ο καθένας δίνει το δικό του κομμάτι. Έτσι δεν είναι? Εννοείται. Δεν είναι μόνο ότι διαβάζεις, είναι και ότι νιώθεις. Ναι. Όταν ακούς το λόγο του Χριστού, ο καθένας βγάζει το δικό του συμπέρασμα. Μπορεί να έχουμε επαφή μαζί του. Γιατί να μην έχουμε? Όλα μαζί βγάζουν ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Μην πηγαίνουμε σε άλλα μονοπάτια. Το λόγο του Χριστού, μην πηγαίνουμε σε άλλα μονοπάτια, γιατί πολύ καλοί άνθρωποι. Θα ήθελα να πω και εγώ για τους επαφικούς κάτι. Η Ορθοδοξία και ο Χριστιανισμός είναι δόγμα. Ή ακολουθείς αυτόν τον δρόμο ή όχι, τώρα μπαίνουμε κι αλλού. Ναι. Αλλά σωστά τοποθετήστε. Αναφορικά τώρα με τους επαφικούς, αν έχουμε να πούμε άλλα παραδείγματα εντυπωσιακά για ανθρώπους που μπορούν να προβληματίσουν και να πούν πολύ, μήπως τελικά όντως κάτι τρέχει εδώ πέρα, μπορεί να έχουν λάβει μηνύματα για την αποκαλούμενη ψυχική επαφή. Ή τέλος πάντων στο ερώτημα τι είναι και αν υπάρχουν επαφικοί. Έχουμε να δώσουμε άλλα παραδείγματα εντυπωσιακά, όπως το μήνυμα που είπατε πριν.
Εσύ φίλοι, τι λες πάνω σε αυτό που ρωτάω συγκεκριμένα? Έχω να πω τη δική μου προσωπική εμπειρία. Ωραία, ότι έχουμε τις αναμνήσεις από τις πατρίδες των ψυχών μας. Δηλαδή? Μπορούμε να ξέρουμε, να θυμόμαστε και να έχουμε οράματα και επαφή με τον κόσμο από τον οποίο προερχόμαστε. Με τους διαστατικούς κόσμους. Με πλάσματα και όντα. Δεν είναι απίθανο. Συμβαίνει. Δηλαδή, εσένα στη ζωή σου, τι σου έχει συμβεί δηλαδή, και σε κάνει να έχει μεταστραφεί εκεί και να επισημαίνεις όλα αυτά? Δεν ξέρω, αυτή η φωνή που άκουγα πάντα μέσα μου, αυτό που λέμε ο ανώτερος εαυτός μου, κάποια στιγμή ήρθα σε επαφή μαζί του. Και είναι η φωνή του ενστίκτου που μας λέει κάθε άνθρωπος έχει έναν αγγελικό εαυτό που περιμένει να συνδεθεί μαζί του. Και είναι αυτή η φωνή που σου λέει μην πας εκεί, θα πάθεις κακό. Και εσύ πας. Αυτή η φωνή, αν συνδεθούμε με αυτό το κομμάτι, αρχίζουμε και συνδεόμαστε και με τα υπόλοιπα. Γιατί ανήκουμε σε ένα πολυδιαστασιακό εαυτό, ο οποίος μπορεί να έχει άλλους 10, 12 και να κατοικούν αυτές οι ψυχούλες σε άλλες διαστάσεις. Μπορείς να συνδεθείς με αυτό το δέντρο. Είναι ένα θεϊκό δέντρο. Αυτό το δέντρο λοιπόν, αυτές οι ψυχές που είμαστε πάλι εμείς, έχουν την τάση και θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί μας. Είναι θεϊκά κλάσματα. Μάλιστα. Εσύ, Χάρη, πάνω σε αυτό που ρώτησα, αν υπάρχει κάτι άλλο να πούμε στο πλαίσιο ερευνών με ντοκουμέντα, όπως μας δίνεις από την αρχή και πάντοτε, Χάρη, γιατί κάνεις σοβαρή έρευνα, περί της ψυχικής επαφής, περί των αποκαλούμενων επαφικών, παραδείγματα με άλλους μπορεί όντως να έχουν λάβει κάποια μηνύματα να λένε ότι το έχουν ζήσει αυτό και να μην είναι πράγματα που μπορεί κάποιος να πέρασε αβίαστα, να θέλουν ψάξιμο γιατί προβληματίζουν. Υπάρχει μια τεράστια ιστορία που θα μπορούσαμε να τη γράψουμε σε βιβλίο και όχι σε ένα, να τη γράψουμε σε 20 τόμους, 40 τόμους. Υπάρχουν απίστευτες ιστορίες πάνω σε αυτά που ξεκινούν από το 1891, πολύ πιο πριν από τη συντριβή του Roswell και την άνθηση του φαινομένου των UFO, που θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουν επηρεαστεί από αυτά τα πράγματα. Όταν στο βιβλίο τότε, το 1891, του Thomas Blood, αν δεν κάνω λάθος, The Man from Mars ήταν το βιβλίο, ο συγγραφέας ισχυρίστηκε ότι συνάντησε έναν Αριανό στο Κεντάκι. Να ονοματίσω εδώ τη λέξη Αριανός. Ο Αριανός, που έχει παρερμηνευτεί κι αυτός πάρα πολύ, δεν είναι ο Αριανός που ζει στον Άρη. Και βγαίνουν όλοι και το λένε αυτό, και δηλαδή αυτή η αμάθεια ώρες δεν την αντέχεις. Μιλάμε για τον Αριανό, τον επισκέπτη που έρχεται από το αστρικός μήνος, αν δεν κάνω λάθος, από τον Balsar, από τον Balsar LMG1, που ονομάζεται Little Green Man 1, και επειδή ήταν μικρός πράσινος άνθρωπος στα ελληνικά, γι' αυτό λοιπόν και τους λέγαμε Αριανούς, όχι επειδή ζούσαν στον Άρη, αυτούς τους πρώτους επισκέπτες. Λοιπόν, έχουμε και άλλες περιπτώσεις, θα πω κάποιες πιο παλιές. Μεταξύ του 1911 και του 1934, κάπου εκεί, όταν μια ομάδα ανθρώπων με επικεφαλή τον καθηγητή ιατρικής του Πανεπιστημίου του Σικάγο, Bill Salter, συνέλεξε 196 έγγραφα ενότητες που είχαν γραφτεί και ίδρυσαν τότε το Ίδρυμα Ουράντια που είπα πριν, να μην το ξαναλέω. Λοιπόν, άλλη περίπτωση τη δεκαετία του 1956, όταν υπήρχε μια πάρα πολύ σοβαρή ανάλυση του φαινομένου των επαφικών που ήρθε στο φως με τίτλο «Όταν η προφητεία αποτυγχάνει», που είχε ένα πιο θεολογικό χαρακτήρα, χωρίς βέβαια να πλήττει την Εκκλησία. Λοιπόν, το 1967 είχαμε τον George Van Tassel, μηχανικό αεροσκαφών, που αποφάσισε να ζήσει το υπόλοιπο της ζωής του στο Giant Rock, στην έρημο της Καλιφόρνια, που αυτό προέκυψε τέλος πάντων μετά από μια εγκεφαλική επαφή με μια εξωγήινη οντότητα, που όπως ισχυριζόταν το υλικό του βράχου λειτουργούσε σαν κεραία, η οποία τον βοηθούσε να επικοινωνήσει πνευματικά καλύτερα με τα όντα. Αυτό έχει σχέση με τις φωτογραφίες που δείχναμε πριν, που δείχνουν κάποιους βράχους. Του είχα δώσει και το βράχο σε μία από τις φωτογραφίες, που τη δεκαετία του 50 μάλιστα, που ήταν μια φωτογραφία, έγινε τόπος συνάντησης πολλών επαφικών που διοργάνωναν εκεί τις συνεδρίες τους, ενώ έφτασε στο αποκορύφωμα το Μάιο του 1967 το ετήσιο συνέδριο, όταν μάζευτηκαν εκεί 12.000 άτομα και βλέπαν τα ίδια οράματα όπως ισχυρίζονταν. Μάλιστα. Και όπως είδε πάρα πολλοί κόσμος δύσπιστος που πήγε εκεί, πολλούς ανθρώπους να διηγούνται το ίδιο μήνυμα ταυτόχρονα, χωρίς να τους το έχει πει κάποιος.
μέσα στη σιωπή, μετά όλοι αναφέραν ένα ίδιο μήνυμα. Λοιπόν, Μάλιστα. τη δεκαετία 20 Νοεμβρίου, αν θυμάμαι καλά, του 1952 είχαμε τον George Adamski που έχει κατηγορηθεί πάρα πολύ. Αυτός είναι ο βράχος, ο Giant Rock που είπαμε πριν. Σε ποια περιοχή είπες? Λοιπόν, στις 20 Νοεμβρίου του 1952 ο George Adamski, ο οποίος έχει κατηγορηθεί πάρα πολύ, μαζί με 6 φίλους του οργάνωσαν μια εκστρατεία για να ψάξουν για υπτάμενους δίσκους στην έρημο, μια έρημο τέλος πάντων της Καλιφόρνια, δεν τη θυμάμαι πώς τη λένε αυτή τη στιγμή, όπου είχε την πρώτη του στενή επαφή με ένα ανθρωποειδές 1,5 μέτρο ψηλό, με μακριά ξανθά μαλλιά, παραπέμπει στους Nordic, που λέμε τους βόρειους, μπράβο. Λοιπόν, μαυρισμένο δέρμα όμως, έλεγε ο συγκεκριμένος, που του μίλησε τηλεπαθητικά και με νοηματική γλώσσα και μια πιο νοηματική επικοινωνία, γιατί τον τρόμαξε αρχικά με την τηλεπαθητική επαφή. Όλο το περιστατικό επιβεβαιώθηκε όμως και από τους φίλους του που στέκονταν μερικές εκατοντάδες μέτρα μακριά. Αμέσως μετά την επαφή η αναγνωρισιμότητα του Αντάμσκι αυξήθηκε και εκεί ήταν που τον χτύπησαν. Οι εφημερίδες δημοσίευσαν συχνά τις φωτογραφίες του, οι οποίες δημοσιεύτηκαν από το 1953 και στο πρώτο του βιβλίο με τίτλο «Οι υπτάμενοι δίσκοι έχουν προσγειωθεί». Εκεί τις βρήκα και σου έχω στείλει έναν υπτάμενο δίσκο του Αντάμσκι μέσα στις φωτογραφίες, που έγινε best seller το συγκεκριμένο βιβλίο. Και η μεγάλη στιγμή της καριέρας του ως κοντάκτη ήρθε όταν η βασίλισσα Τζουλιάνα της Ολλανδίας και ο Πάπας Ιωάννης, ο τότε, δεν θυμάμαι, ο 20ος, 25ος, δεν το θυμάμαι, τον κάλεσαν για να διαβάσουν το εξωγήινο μήνυμα που έλαβε το 1952 για τη σωτηρία της γης. Το συγκεκριμένο εγώ δεν μπόρεσα να το βρω ποτέ. Εύχομαι να το βρούμε. Μάλιστα. Σε κάποιο βίντεο, σε κάποια εφημερίδα γραμμένο, το ψάχνω πάρα πολύ να το βρω. Σαν ένα από τα αποδεικτικά στοιχεία. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι ότι επιστήμονες σοβαρά τα έχουν αναλύσει αυτά τα μηνύματα για το ποια μπορεί να είναι η προέλευσή τους και να πούν ότι όντως, ρε φίλε, αυτό που μας λες δεν μπορούμε να εξηγήσουμε ότι το έχεις πάρει από κάποιον γήινο ή ότι το έχεις πάρει από κάποιον που κάνει πλάκα ή είναι hacker, και ότι όντως μάλλον ανοίγεται ένα πεδίο έρευνας που ίσως να παραπέμπει κάπου. Μα οι επιστήμονες δεν έχουν το ίδιο εύρος. Δηλαδή, ρωτάω με την έννοια ότι τώρα μας ρωτάνε και κάποιοι εκ των τηλεθεατών, λένε κάποιοι έχω λάβει, λέει, μήνυμα από τον εξωγήινο. Και πώς το αποδεικνύει αυτό? Δεν είναι όλοι σοβαρά κανάλια τώρα επαφικά. Ο καθένας λέει ό,τι θέλει. Αυτό σου λέω. Δεν σημαίνει ότι είναι πάντα. Λέει ο άλλος έχω λάβει μήνυμα, λέει ότι ξέρω εγώ θα γίνουν αυτά ή τα άλλα. Και μπορεί να τον ρωτήσει ο τρίτος, και πού ξέρω εγώ τι μήνυμα είναι αυτό, ή μήπως το κατέβασε η γκλάβα σου, ξέρω εγώ. Μα πώς έγιναν ρεζίλοι και εξαφανίστηκαν όλα αυτά τα χρόνια? Για το 12 αν είπανε δηλαδή. Και όλοι αυτοί που είπανε τα πίστευτα ότι θα αναλυφθούμε το 12, που εγώ ποτέ δεν είπα τέτοια πράγματα και εκείνη τη μέρα παρουσίαζα το βιβλιαράκι. Ναι, εντάξει, δεν λέω αυτό εγώ. Εξαφανίστηκαν. Έχουν εξαφανιστεί και ήταν διάσημοι τότε. Θέλω να πω ότι τα μηνύματα που δέχονται, τους λένε, ας πούμε, ότι θα μπει η ανθρωπότητα, λέει, σε μια εποχή, λέει, που θα επέλθει ανάπτυξη, λέει, θα έρθει το φως, λέει. Μήπως υπάρχει το ενδεχόμενο, δεν έχω ακούσει μια φορά να δέχονται ένα μήνυμα ότι να τους λέει κάποιος ότι θα έρθω και θα σας κάνω, θα σας ράνω, ξέρω εγώ, ένα μήνυμα που να είναι κακό. Αφού είναι επαφικοί, δεν θα μπορούσαν να δεχτούν και ένα μήνυμα από μια κακή πλευρά εξωγήινων. Να υπάρχει τρόπος για να καταλάβεις όμως τη διαφορά. Γιατί πάντοτε όλα δήθεν είναι θετικά. Και όχι, το πάω ένα τέτοιο μήνυμα αρνητικό. Ναι, το πάω εκεί γιατί πολλοί λένε μήπως όλα αυτά είναι μια συνωμοσία και μια πλεκτάνια για να καθοδηγήσουν διαφορετικά την ανθρωπότητα τελικά από ένα. Προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση που ίσως να την προωθούν συγκεκριμένα κέντρα στον πλανήτη που θέλουν το κακό του ανθρώπου. Και τελικά πώς αποδεικνύεται δηλαδή κάποιος που βγαίνει και λέει έχω λάβει ένα μήνυμα από έναν εξωγήινο? Πώς αποδεικνύεται ότι το έλαβε? Εμείς πάντως συστήνουμε κάποια φίλτρα. Ας πούμε αυτό για τον τηλεοπτικό σταθμό, με βάση τα στοιχεία που μας δίνει ο Χάρης και οι Φίλης, είναι για να βάζει σε προβληματισμό. Αλλά από εκεί και πέρα ο κάθε ένας τώρα στην Αμερική λέει έχω δεχτεί, λέει, μήνυμα, λέει πήρα από. Αυτό το ερώτημα που θέτω δεν έχει μια σοβαρότητα. Αν έχει βάλει κάποιες προστασίες ο ίδιος, γιατί χρησιμοποιούμε κάποιες προστασίες ώστε το κανάλι μας να δέχεται μόνο φωτεινές οντότητες, ας το πούμε. Η προστασία είναι η ελεύθερη βούληση, η οποία απαγορεύεται να διαρριχθεί όταν δεν το θέλουμε. Μάλιστα, και γι' αυτό προσπαθεί να γίνει πλάγια διάρρηξη της ελεύθερης βούλησής μας από. Δεν παίρνω όμως απάντηση αυτό που σε ρώτησα τώρα όμως. Για το. Χάρη, κατάλαβες εσύ πώς το ρωτάω? Κάνε μου πάλι την ερώτηση γιατί με μπερδεύτηκα ας φορά λίγο. Λέω κάποιοι, όπως λέτε, βγαίνουν και λένε είμαστε επαφικοί και δεχόμαστε μηνύματα που τα περισσότερα είναι καλοπροαίρετα. Πώς αποδεικνύεται ότι αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή οι επιστήμονες τους έχουν πάρει να τους πούν έλα εδώ, ξέρω εγώ, να δω τον υπολογιστή σου ή να σε εξετάσω, ξέρω εγώ, να δω
πνευματοεγκεφαλικά όλα αυτά. Δεν έχουν όλες τις απαντήσεις οι επιστήμονες. Πώς αποδεικνύει ότι διέλευε το μήνυμα αυτός? Όχι, δεν τις έχουν όλες τις απαντήσεις. Η εγκεφαλική επικοινωνία δεν έχει αποδειχτεί, να πω την αλήθεια. Δεν έχουν ασχοληθεί καν οι επιστήμονες με αυτό το κομμάτι. Αυτό είναι βέβαια αντικρουόμενο με όλα αυτά τα έγγραφα και όλα αυτά τα βιβλία που έχουν γραφτεί για αυτές τις φυλές. Το μόνο μήνυμα που θέλαμε να αναλυθεί και αυτό που παρουσίασε σήμερα στην εκπομπή του 1977, στο οποίο ασχολήθηκαν πάρα πολλοί τεχνικοί και πολλοί επιστήμονες να δουν, δεν μπόρεσαν ούτε να το ονομάσουν σίγουρα ως φάρσα. Όλα τα άλλα... Αυτό είναι σοβαρό που λες και... όλα τα άλλα, το 90% μπορεί να είναι και μητεύματα, μπορεί να είναι και σχιζοφρένεια, δεν μπορείς να ξέρεις. Σχιζοφρένεια υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο. Θα πω κάτι άλλο. Αυτό το 10% όμως, αν μαζεύεις στοιχεία από επαφικούς, θα δεις ότι κάποια μηνύματα είναι ίδια. Δηλαδή ένας άνθρωπος από την Αυστραλία μπορεί να σου δώσει ένα ίδιο μήνυμα με έναν άνθρωπο που δεν έχει επικοινωνήσει ποτέ από την Κίνα. Έτσι είναι. Αυτό δεν μπορείς να το αποδείξεις βέβαια επιστημονικά, όμως είναι κάτι που δεν εξηγείται κιόλας. Ωραία, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Ένα τελευταίο σχόλιο από τη φίλη και ένα σύντομο μετά πάλι από το Χάρη για να κλείσουμε. Πρώτο Χάρης. Ωραία, Χάρη, ένα απολογισμό. Χάρηκα πολύ και ευχαριστώ για το αφιέρωμα που μου έκανε στο blog σου. Είχαμε την ευκαιρία να τα πούμε. Ευχαριστώ για το αφιέρωμα. Τι να πω, εγώ θεωρώ ότι υπάρχει ένα λογικό κομμάτι στους επαφικούς που δυστυχώς δεν έχει εξηγηθεί σωστά από τα κανάλια και κυρίως στην Ελλάδα που γίνεται ένα όργιο πάνω σε αυτό. Δηλαδή κανένας δεν θα σου εξηγήσει τίποτα και όταν βγεις σε ένα μεγάλο κανάλι σε εισαγωγικά θα αρχίσουν και την πλακίτσα. Οπότε καλά, αυτό είναι γνωστό στην Ελλάδα. Είχαμε την ευκαιρία λοιπόν και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και σε ευχαριστώ πάρα πολύ να εξηγήσουμε αυτό το κομμάτι στους ανθρώπους και με τη λογική και μέσα από τα μηνύματα της φύλης. Αυτό είναι στην Ελλάδα όντως άρρωστο μια πραγματικότητα. Κάτι άλλο επίσης αρνητικό. Όποιος τολμήσει να ασχοληθεί με όλη αυτή την γάμα θεμάτων που επιχειρούμε και εμείς να αναδείξουμε μέσα από τον κώδικα μυστηριών, κατευθείαν θα πάρει την ταμπέλα του γελίου. Δηλαδή αυτοί που υποτίθεται το παίζουν μεγαλοδημοκράτες. Και το ρίχνουν στην πλακίτσα και μεγάλο προοδευτική του διαλόγου. Τα οποία θα τους δώσουν, θα τους βουλώσουν απλά το στόμα και δεν θα ξέρουν πώς να πέρα από αυτό, δεν είναι κακό κανείς να ψάχνει, αρκεί να μην ενοχλεί το δίπλα του. Τώρα ο άλλος τι πρόβλημα έχει άμα εσύ ψάχνεις, πρέπει να σε πει Καραγκιόζη. Δηλαδή, εσύ άμα το πεις όμως Καραγκιόζη θα παρεξηγηθεί. Αυτός να σε λέει όμως. Και δεν είναι αυτός ο φασίστας, αυτός είναι ο. Άλλο σοβαρότητα και άλλο σοβαροφάνεια έχω να τους πω αυτούς. Εγώ λέω πρέπει να ανοίξουμε το νου μας και προς άλλες έννοιες. Ναι, άρα μου αρέσει και εμένα πάντα όμως να υπάρχουν και να το προχωράμε στην εκπομπή, αλλά να απαντάμε και με αποδεικτικά στοιχεία σε αρκετές περιπτώσεις. Γιατί όλα αυτά που λέτε έχουν ενδιαφέρον σίγουρα, αλλά πρέπει για να βγουν στοιχεία για την έρευνα των μυστηριών που κάνουμε και εμείς, να αποδεικνύουμε αν τελικά υπάρχει το μυστήριο, έτσι. Γι' αυτό έκανα και τα ερωτήματα για το αν οι επαφικοί αποδεικνύονται. Λοιπόν, θέλω αυτό το κομμάτι να κλείσουμε κάτι. Με το έγγραφο FBI, με το σήμα, είχαμε κάποιες καλύψεις αποδεικτικών στοιχείων. Δεν είναι αστεία αυτά που δείξαμε. Δεν το λέω για σένα, ναι, σίγουρα είναι δεδομένο αυτό. Ναι, πάντα το ψάχνω. Εγώ, αφού με ξέρεις, δεν βγαίνω ποτέ αν δεν έχω ένα έγγραφο ή κάποιο αποδεικτικό στοιχείο στα χέρια μου. Με ξέρεις. Το ξέρω και γι' αυτό σε καλούμε και σε τιμά αυτό και δίνεις στοιχεία που δύσκολα μπορούν να τα αντιπαρέλθουν και άλλοι. Είναι η υγείωσή μας ο Χάρης. Ωραία. Μπορεί να μην έχω επικοινωνία, όμως κάτι με οθεί τέλος πάντων και τα ψάχνω σωστά. Και όμως έχεις. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Καλό ξημέρωμα. Να πω απλά ότι να χρησιμοποιήσουμε όλη τη διάκρισή μας, τη συναισθηματική μας νοημοσύνη, απλά για να καταλάβουμε αν η φίλη ή ο Χάρης οποιοδήποτε λέει αλήθεια ή ψέματα. Μόνο η καθαρή καρδιά λέει την αλήθεια. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Και εμείς. Καλό βράδυ. Γεια σου, Χάρη. Γεια σας, παιδιά. Γεια σε όλους. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώσαμε. Ανανεώνουμε το τηλεοπτικό ραντεβού για το επόμενο Σάββατο στις 11.30. Να ευχαριστήσω και τον Μιχάλη το Φατέκα, το σκηνοθέτη, που βοήθησε μέχρι και αυτή την ώρα να βγει άρτια η εκπομπή μας. Να υπενθυμίσουμε ότι μπορείτε να βλέπετε την εκπομπή κάθε βράδυ Σαββάτου στις 11.30 από τη φιλόξενη συχνότητα του Άστρα. Επίσης, μέσω του www.astratv.gr μπορείτε να βλέπετε την εκπομπή μας όπου και αν είστε στον πλανήτη και έχετε ίντερνετ. Αν δεν μας βλέπετε και τηλεοπτικά,
την εκπομπή και ζωντανά, όπως και όλο το πρόγραμμα του σταθμού 24 ώρες το 24ωρο, αλλά και στο web TV του Άστρα, στο astratv.gr. Αν μπείτε, πατήσετε εκπομπές, βρείτε κώδικας μυστηρίων, μπορείτε να βλέπετε στο web TV, εκεί είναι βασμένες τις εκπομπές. Επίσης στο Google, λίστα κώδικας μυστηριών SV4 Dinos. Από το 2011 που ξεκινήσαμε εκπομπές μέχρι και σήμερα αναλυτικά οι εκπομπές μας. Στο Google, τέλος πάντων, αν πατήσετε κώδικας μυστηρίων, θα βρείτε δείγμα εκπομπών. Στο YouTube ανεβαίνουν οι εκπομπές μας, μαγνητοσκοπημένες, μέσω της Ανοπέας Ατραπού, του blog του φίλου συνεργάτη Χρήστου Κασταμονίτη. Και ακόμη, στο Facebook έχουμε μια μεγάλη ομάδα, μια από τις μεγαλύτερες στην Ελλάδα, με τουλάχιστον 14.000 μέλη. Μπαίνουν και άλλοι στην ομάδα του Κώδικα Μυστηρίων. Για να μας βρείτε στο Facebook, πατάτε λατινικά Κώδικας Μυστηρίων. Η ομάδα μας βεβαίως έχει ελληνικό τίτλο Κώδικας Μυστηρίων, ελληνικά γράμματα. Για να βρείτε τον Κώδικα Μυστηρίων στα ελληνικά, τον πληκτρολογείτε στο Facebook στα λατινικά. Κάντε έτοιμα εκεί αν θέλετε να σας δεχτούμε. Γίνονται συζητήσεις, ανεβαίνουν θέματα που απασχολούν αυτή εδώ την εκπομπή. Πάντοτε βεβαίως με στοιχεία, όχι έτσι λόγια στον αέρα. Να είστε καλά. Ανανεώνουμε το τηλεοπτικό ραντεβού, όπως είπα, για το επόμενο Σάββατο. Καλό ξημέρωμα.